σήμερα, γιατί μας ενδιαφέρει πολύ να γνωριστούμε λίγο με την πόλη, να δείτε πώς λειτουργεί το πρόγραμμα Βοήθειας Αυτοβοήθειας, αλλά πριν από αυτό λίγο και τις ιδέες που υπάρχουν γενικότερα έτσι, για το ζήτημα της εξάρτησης από το Διοικητικό Υπεύθυνο του προγράμματος, ο κ. Ζαφυρίδη. Ό,τι φεύγω να ξεκινήσουμε. Ο κ. Ζαφυρίδης είναι ψυχίατρος, ήταν καθηγητής του τμήματος ψυχολογίας με πρώτο στη Θεσσαλονίκη. Είναι ο άνθρωπος που έτσι ίδρυσε τα προγράμματα Βοήθειας Αυτοβοήθειας, αλλά και πριν από αυτό έχει μεγάλη εμπειρία στον χώρο των εξαρτήσεων. Είναι ο άνθρωπος που έφτιαξε την Ιθάκη, πίσω στη δεκαετία του 80, μετά και θεά, και δάσκαλός μας. Καλά. Καλά σου λόγια. Καλησπέρα και από μένα. Βρισκόμαστε εδώ να κουβεντιάσουμε μάλλον δύσκολο θέμα, το θέμα των εξαρτήσεων, γιατί τα τελευταία χρόνια έχει ανακτήσει ένα από τα κοινωνικά προβλήματα των σύγχρονων κοινωνιών. Και βέβαια αυτό που οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν ίσως είναι ότι δεν είναι και τόσο πρόβλημα των τελευταίων δεκαετιών. Το πρόβλημα της εξάρτησης πρωτοεμφανίζεται πριν περίπου 150 χρόνια στην Αμερική και βαθμία από εκεί εξαπλώνεται και αφαρμακευτικές ουσίες, πάντα μιλάω, και βαθμία εξαπλώνεται και στον υπόλοιπο δυτικό κόσμο. Η πρώτη διαπιστωμένη μαζική χρήση οποίου παρατηρείται σε Κινέζους μετανάστες εργάτες των Αμερικανικών σιδηροδρόμων, οι οποίοι δούλευαν σε αντίξωες συνθήκες, χωρίς ωράριο, χωρίς καμία ασφαλιστική κάλυψη, από το πρωί μέχρι το βράδυ, στα βραχώδη όρη, προσπαθώντας να φτιάξουν τους Αμερικανικούς σιδηροδρόμους και να ενώσουν την Ανατολή με την Δύση. Και ως απάντηση σε εισαγωγικά στην πιεστική συνθήκη βρήκαν τη χρήση οποίου. Έπαιρναν δηλαδή το όπιο για να ανακουφιστούν από το σωματικό και το ψυχικό πόνο που είχαν, γιατί ήταν μόνοι τους, μακριά από την πατρίδα τους, μακριά από τον πολιτισμό τους και μέσα σε αυτές τις δύσκολες συνθήκες. Σιγά σιγά και Αμερικανοί πολίτες αρχίζουν να κάνουν χρήση ουσιών, ψυχοτρόπων ουσιών, κυρίως οπιοειδών. Έτσι λοιπόν, λίγο αργότερα από το 1810 που παρατηρήθηκε αυτό το φαινόμενο της μαζικής κατανάλωσης οποίου από Κινέζους εργάτες μετανάστες, έχουμε μία νέα επιδημία, μικρού μεγέθους όμως στην Αμερική, την επιδημία της κοντεΐνης. Είναι ένα εκχύλισμα του οποίου, το οποίο έχει τις ίδιες περίπου δράσεις με το όπιο, αλλά είναι πολύ πιο δυνατό. Το 1850-55 εμφανίζεται η ενέσιμη μορφήνη και έχουμε μία νέα επιδημία, την επιδημία της μορφήνης. Θα περνάω από το χάρη, επειδή τα περισσότερα από αυτά ίσως είναι γνωστά. Το 1890 εμφανίζεται η κοκαίνη στην Αμερικανική αγορά και υπάρχει νέα επιδημία, η επιδημία της κοκαίνης. Και τέλος το 1898 η φαρμακευτική εταιρεία Bayer, η γνωστή μας Bayer που την ξέρουμε όλοι, λασάρει στην Αμερικανική και στην Ευρωπαϊκή αγορά το σκεύασμα ηρωίνη, το οποίο είναι ημισυνθετικό παράγοντο του οποίου έχει εκατονταπλάσια δράση σε σχέση με το φυσικό όπιο και πολύ σύντομα αναδεικνύεται σαν την κυρίαρχη ψυχοτρόπα ουσία που χρησιμοποιούν οι εξαρτημένοι. Σε όλη αυτή τη διαδρομή είναι αξιοσημείωτο ότι κάθε φορά που εμφανιζόταν μια νέα φαρμακευτική ουσία, αυτή από ένα μέρος του ιατρικού κόσμου ελασσάρετο σαν φάρμακο για την προηγούμενη εξάρτηση. Γιατί οι γιατροί παρατηρούσαν ότι όταν στον οπιομανία έδιναν κοδεΐνη, αυτός δεν έπαιρνε πλέον όπιο. Όταν στον κοδεϊνομανία έδιναν ενέσιμη μορφήνη, αυτός δεν έπαιρνε πλέον κοδεΐνη. Έτσι λοιπόν,
προσπαθώντας να λύσουν με ιατρικό τρόπο το πρόβλημα, αποτύχαναν συνεχώς. Αυτή η κατάσταση συνεχίστηκε και αργότερα με τη μεθαδόνη, γιατί το 1967 εμφανίζεται και χρησιμοποιείται η μεθαδόνη στα προγράμματα υποκατάστασης και αυτή όμως γλασσάρεται σαν φάρμακο εναντίον της τοξικομανίας, τα πρώτα χρόνια τουλάχιστον, για να διαπιστωθεί λίγο αργότερα ότι δεν μπορούσε να θεραπεύσει ούτε αυτή. Γενικά αυτό το επαναλαμβανόμενο μοντέλο της επίλυσης, της φαρμακευτικής επίλυσης του προβλήματος της εξάρτησης από ψυχοτρόπες ουσίες φαίνεται να αποτυγχάνει. Αυτοί ήταν οι λόγοι ίσως που το πρόβλημα πήρε τόσο μεγάλες διαστάσεις. Αρκεί να σας πω ότι σήμερα στην Αμερική υπολογίζεται ότι είναι γύρω στα 6 εκατομμύρια τουλάχιστον οι χρήστες ή καταχραστές ηρωίνης, 8 περίπου εκατομμύρια εξαρτημένοι από κοκαίνη, 4 εκατομμύρια από αμφεταμίνες και όλα αυτά, και άλλα μερικά εκατομμύρια είναι εξαρτημένοι από μια νέα μόδα που είναι τα συνταγογραφούμενα συνθετικά παράγοντα του οποίου, όπως το ντολαντίν και διάφορα άλλα φάρμακα τα οποία χρησιμοποιεί η ιατρική για την αντιμετώπιση του σωματικού πόνου. Αν σε αυτά τα εκατομμύρια των εξαρτημένων προσθέσετε τα περίπου 15 με 17 εκατομμύρια αλκοολικούς και τα αρκετά εκατομμύρια τα οποία δεν τα έχουμε μετρήσει επακριβώς, αλλά λένε πολλοί Αμερικανοί ειδικοί ότι είναι πάνω από 1-2 εκατομμύρια παθολογικά εξαρτημένων από το ίντερνετ, από το τζόγο και από άλλα τέτοια πράγματα, καταλαβαίνετε ότι οι σύγχρονες κοινωνίες, γιατί ό,τι λέμε για την Αμερική λίγο πολύ ισχύει και για τις ευρωπαϊκές χώρες, είναι κοινωνίες των εξαρτήσεων. Και το περίεργο, το παράδοξο είναι ότι η επιστήμη, η οποία αντιμετώπισε πάρα πολλές επιδημίες με επιτυχία, δεν μπόρεσε να αντιμετωπίσει το πρόβλημα της εξάρτησης. 150 χρόνια τώρα δεν σημειώθηκε καμία πρόοδος στον περιορισμό του προβλήματος. Αντίθετα, η εξάπλωση της κατάχρησης συνεχίζεται με γεωμετρικούς δείκτες. Αυτό σημαίνει, κατά τη γνώμη μου, ότι οι θεωρίες πάνω στις οποίες βασίστηκαν οι πολιτικές είναι λαθεμένες. Και νομίζω ότι την κύρια ευθύνη για αυτή την αποτυχία φέρει η νοσολογική θεωρία της εξάρτησης, η οποία είναι η κυρίαρχη θεωρία και στον επιστημονικό κόσμο, και μάλιστα αυτή η κυριαρχία των μέσων μαζικής ενημέρωσης έχει διασπαρεί και στην κοινωνία, η οποία βλέπει δηλαδή την εξάρτηση ως μία νόσο, ιατρική περίπου νόσο, σαν το διαβήτη ή σαν την καταπλάκας κλίση ή κάτι τέτοιο. Αυτό το μεγάλο λάθος, νομίζω, πληρώνουν οι σύγχρονες κοινωνίες, γιατί δεν θέλουν να βρουν τις πραγματικές αιτίες των προβλημάτων, αλλά βολεύονται με βολικές αποδόσεις αιτίων. Πρέπει να σας πω ότι η εξάρτηση, παρόλο ότι πολλοί κόσμος πιστεύει ότι υπήρχε πάντα, δεν υπήρχε πάντα. Ο Μπρους Αλεξάνδερ, κλινικός ψυχολόγος, εξαρτησιολόγος στο Πανεπιστήμιο του Βανκούβερ, γράφει περίπου το 2000 ένα άρθρο του, ότι έψαξε όλα τα ιστορικά, λογοτεχνικά και ιατρικά κείμενα του παρελθόντος, πριν από τον 19ο αιώνα, πριν από τον 20ο αιώνα, χωρίς να ανακαλύψει πουθενά μία περιγραφή του συνδρόμου της εξάρτησης. Το σύνδρομο αυτό της εξάρτησης, όπως το ονομάζει η σύγχρονη ψυχιατρική, ήταν δηλαδή άγνωστο εκείνη την εποχή, τις εποχές παλιότερα. Όπως λέει ο Στάντον Πιλ, πρέπει να παραδεχθούμε ότι η εξάρτηση είναι μία επινόηση του 20ου αιώνα. Αρχίζει δειλά να εμφανίζεται ως κλινικό σύνδρομο τα τέλη του 19ου αιώνα και ολοκληρώνεται και χρησιμοποιείται μάλλον ως κλινικό σύνδρομο, ως περίπου ιατρική νόσος αρχές του 20ου αιώνα. Η νομιμοποίηση
της νοσολογικής αντίληψης της εξάρτησης έγινε μάλιστα επίσημα από την Αμερικανική κυβέρνηση το 1914 με την πράξη Χάρισον, η οποία αφού έθετε εκτός νόμου τη διακίνηση όλων των ουσιών, των ψυχοτρόπων ουσιών, οπιούχων, ειδικής κάναβης και κοκαίνης, που μέχρι τότε κυκλοφορούν στην Αμερικανική αγορά ελεύθερες, ταυτόχρονα επισημοποιούσε την νοσολογική αντίληψη, γιατί απέδε την ευθύνη της αντιμετώπισης του προβλήματος στην ιατρική επιστημονική κοινότητα. Παραδέχθηκε δηλαδή η πράξη Χάρισον, το νομοθέτημα αυτό, ότι το πρόβλημα είναι επιστημονικό. Αλλά πρέπει να σας πω ότι μέχρι τότε κανένας δεν έλεγε ότι το πρόβλημα αυτό είναι ένα ιατρικό επιστημονικό πρόβλημα. Άλλοι αριστεροί επαναστάτες και διανοούμενοι έλεγαν ότι είναι ταξικό το θέμα, γιατί έβλεπαν ότι κυρίως αυτοί που έπεφταν θύματα της κατάχρησης ήταν η εργατική τάξη, η οποία αναγκαζόταν στις μεγαλοπόλεις της Αμερικής και της Ευρώπης να εργάζεται κάτω από αντίξωες συνθήκες μέσα σε εργοστάσια, χωρίς θέρμανση, χωρίς τζάμια, χωρίς κατάλληλες συνθήκες και υποδομές. Και επίσης, εκτός από αυτό, υπήρχαν πάρα πολλοί άνθρωποι, κυρίως θρησκευόμενοι κτλ., οι οποίοι πίστευαν ότι αυτό είναι ένα ηθικό θέμα. Αλλά κανείς δεν έλεγε ότι είναι ένα επιστημονικό θέμα. Μάλιστα, μπορώ να σας αναφέρω τον William Taft, πρόεδρος των ΗΠΑ το 1910, δηλαδή 4 χρόνια πριν από την απαγορευτική πράξη Χάρισον και την επισημοποίηση της νοσολογικής επιστημονικής αντίληψης για την εξάρτηση, είχε αναφέρει στο Κογκρέσο ότι πρόκειται για ένα μεγάλο κοινωνικό πρόβλημα. Το πώς μεταβαπτίστηκε ξαφνικά το κοινωνικό πρόβλημα σε επιστημονικό πρόβλημα και άρα ανατέθηκε η επίλυσή του στην ιατρική επιστημονική κοινότητα ανάμεσα στο 1910 και στο 1914, ίσως έχει πάρα πολλές ερμηνείες. Η δικιά μου ερμηνεία είναι ότι η ηθήνουσα πολιτικά τάξη της καπιταλιστικής Αμερικής κατάλαβε πολύ γρήγορα ότι το να παραδέχεται ότι το πρόβλημα των εξαρτήσεων είναι ένα κοινωνικό και άρα πολιτικό πρόβλημα θα σήμαινε μία παραδοχή ότι με τον καπιταλισμό κάτι δεν πάει καλά. Ότι ενδεχομένως ένα μεγάλο κομμάτι των ανθρώπων το στέλνει προς τη δυστυχία και τη μιζέρια. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο αποφασίστηκε κατά τη γνώμη μου, όχι τυχαία, η μετονομασία του κοινωνικού προβλήματος σε επιστημονικό ή ιατρικό. Γιατί εφόσον το πρόβλημα ήταν ιατρικό, κανείς δεν έφερε την ευθύνη. Ούτε το πολιτικό σύστημα, ούτε η κοινωνία, ούτε ο χρήστης, ούτε η οικογένεια του χρήστη, απολύτως κανένας δεν έφερε την ευθύνη. Εάν όμως, όπως είπα πριν, σκεφτούμε πάνω σε αυτή την υπόθεση της μη περιγραφής στα κλασικά βιβλία, στην λογοτεχνία και στα ιατρικά βιβλία του συνδρόμου της εξάρτησης, θα πρέπει να κάνουμε δύο ερμηνευτικές υποθέσεις. Στο ερώτημα γιατί δεν υπήρχε πρώτου 20ου αιώνα σύνδρομο εξάρτησης. Το πρώτο είναι να παραδεχτούμε ότι δεν υπήρχαν ψυχοτρόπες ουσίες ή εν πάση περιπτώσει δεν ήταν γνωστές οι δράσεις των ψυχοτρόπων ουσιών και γι' αυτό το λόγο οι άνθρωποι δεν τις έπαιρναν. Άρα δεν υπήρχε και λυτικό σύνδρομο. Αυτό όμως δεν μπορεί να σταθεί, γιατί υπάρχουν πάρα πολλές ιστορικές πηγές, οι οποίες λένε ότι από αρχαιοτά των χρόνων οι άνθρωποι γνώρισαν τις ψυχοτρόπες ουσίες και γνώρισαν επίσης τη δράση τους. Και επίσης έκαναν χρήση αυτών των ουσιών. Αυτές τις μαρτυρίες τις έχουμε. Δεν μπορούμε να πούμε ότι δεν γινόταν τότε χρήση. Άρα πρέπει να παραδεχθούμε να πάμε σε ένα άλλο ερμηνευτικό μοντέλο και να παραδεχθούμε ότι υπήρχε χρήση ουσιών, ενδεχομένως και από κάποιους κατάχρηση των ψυχοτρόπων ουσιών, αλλά δεν υπήρχε στερητικό σύνδρομο. Δεν περιγραφόταν πουθενά, δεν υπήρχε σύνδρομο νοσηρότητας, δεν υπήρχε η νόσος της εξάρτησης. Αυτό είναι λίγο περίεργο, αλλά έτσι πρέπει να παραδεχτούμε ότι ήταν τα πράγματα. Και αν παραδεχτούμε αυτή την θέση, τότε θα πρέπει να θέσουμε ένα νέο ερώτημα στον εαυτό μας, να πούμε για ποιο λόγο, ενώ
Οι ψυχοτρόπες ουσίες ήταν εδώ. Ο άνθρωπος ως υπαρξιακή οντότητα με τα προβλήματά του, με τα αδιέξοδά του, με τα υπαρξιακά του κενά και τις υπαρξιακές του ανησυχίες είναι εδώ. Και συναντιέται με την ουσία. Γιατί δεν προκύπτει το σύνδρομο της εξάρτησης? Γιατί μέσα στους αιώνες ούτε οι ψυχοτρόπες ουσίες άλλαξαν ιδιώτες, ούτε η ανθρώπινη ύπαρξη άλλαξε τα βασικά της χαρακτηριστικά. Άρα κάτι άλλο άλλαξε. Τον 19ο, τέλη του 19ου και αρχή του 20ου αιώνα. Η προσωπική μου γνώμη είναι ότι αυτό που άλλαξε ριζικά ήταν ο τρόπος ζωής. Ο νέος τρόπος ζωής που επέβαλε η ταχεία εκβιομηχάνηση όλων των προηγουμένων κρατών, η είσοδος της οικονομίας της ελεύθερης αγοράς, αυτά όλα άλλαξαν ριζικά τις ζωές των άνθρωπων. Και η αποσύνθεση της υπαίθρου, η αστιφιλία, η συσσόρευση πάρα πολλών ανθρώπων σε μεγάλα αστικά κέντρα, οι οποίοι δεν γνωριζόντουσαν καν μεταξύ τους και βίωναν ένα αίσθημα αποξένωσης. Δεν είχαν ανθρώπινες σχέσεις. Δεν ήταν όπως στην κοινότητα του χωριού παλιότερα. Όλα αυτά τα θέματα σιγά σιγά νομίζω ότι οδήγησαν τους ανθρώπους σε ένα υπαρξιακό κενό, το οποίο νομοτελειακά πλέον τους οδηγούσε στην ύψη ουσιών. Η νοσολογική αντίληψη τώρα από την άλλη μεριά, αυτή είναι η κοινωνιολογική προσέγγιση. Συγγνώμη να κλείσω το τηλέφωνο. Αναφέρθηκα προηγουμένως λοιπόν στο νοσολογικό μοντέλο, το οποίο η ιατρική επιστημονική κοινότητα που ανέλαβε το 1914 την επίλυση του προβλήματος των ναρκωτικών χρησιμοποίησε για να ερμηνεύσει το φαινόμενο της εξάρτησης. Θέλω λίγο να αντιπαρατεθώ σε αυτό το μοντέλο, γι' αυτό αν μπορούμε να προβάλλουμε την πρώτη διαφάνεια, να σας πω καταρχήν τι είναι το κλασικό νοσολογικό ιατρικό μοντέλο. Αυτό το μοντέλο λοιπόν λέει ότι όταν έχουμε ένα λιμώδη παράγοντα, ο παράγοντας αυτό μπορεί να είναι ένα μικρόβιο, μπορεί να είναι ένα βακτήριο, κάτι τέτοιο, αυτό συχνά μέσω ενός ενδιάμεσου ξενιστή, ο οποίος μπορεί να είναι οποιοδήποτε ζώο, μεταφέρεται στον άνθρωπο. Και μετά τη συνάντηση αυτού του μικροβιακού παράγοντα με τον ανθρώπινο οργανισμό, προκύπτει η νόσος, προκύπτει η ασθένεια, ο άνθρωπος ασθενεί. Πάμε παρακάτω στην επόμενη. Ένα τέτοιο παράδειγμα, για να γίνω πιο σαφής, είναι το παράδειγμα της ελονοσίας. Έχουμε το πλασμόδιο, το οποίο είναι υπεύθυνο για την πρόκληση της ελονοσίας. Αυτό μεταφέρεται από τον ανοφελή κόνοπα που είναι ο ενδιάμεσος ξενιστής στον άνθρωπο και μετά από τη μεταφορά του στον άνθρωπο εκδηλώνεται η νόσος της ελονοσίας. Αυτό ακριβώς το μοντέλο μεταφέρθηκε στην εξάρτηση από τον ιατρικό κόσμο των αρχών του αιώνα. Έχουμε τις ναρκωτικές ουσίες, τις ψυχοτρόπες ουσίες, έχουμε ως ενδιάμεσο ξενιστή, ως ένα είδος δηλαδή νέου ανοφελούς κόνοπα, τον βαποράκι, τον έμπορα, αυτόν ο οποίος διακινεί τα ναρκωτικά, αυτός μολύνει τον νεαρό άνθρωπο με την ουσία και στη συνέχεια εμφανίζεται μετά από αυτή τη μόλυνση, εμφανίζεται η νόσος της εξάρτησης. Τώρα νομίζω ότι δεν θα σχολιάζω την αφέλεια του μοντέλου, νομίζω ότι καταλαβαίνουμε όλοι. Ότι αυτό το πράγμα δεν είναι δυνατόν να ευσταθεί, δεν είναι δυνατόν δηλαδή να θεωρούμε ότι με αυτόν τον τρόπο μεταδίδεται η εξάρτηση, γιατί όπως θα δούμε και παρακάτω, εάν όντως οι ναρκωτικές ουσίες έφεραν κάποιες ιδιότητες εξαρτητικές, τότε θα έπρεπε ο κάθε ένας ο οποίος τις αγγίζει ή έρχεται επαφή υποχρεωτικά να γίνεται εξαρτημένος. Αυτό όμως δεν ισχύει.
υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι στη διάρκεια της νοσηλείας τους, αν υπάρχουν γιατροί ογκολόγοι εδώ θα μας το διαβεβαιώσουν, παίρνουν οπιούχα γιατί είναι αποτελεσματικά παυσίπονα για το σωματικό πόνο. Από αυτούς τους εκατοντάδες χιλιάδες στην Ευρώπη και στην Αμερική που κάθε χρόνο παίρνουν συστηματικά και καθημερινά οπιούχα, δεν έχουμε τους αντίστοιχους εξαρτημένους. Ένα ελάχιστο ποσοστό, το οποίο κατ' άλλους είναι 1% από όλους αυτούς, θα εξαρτηθεί από το οπιούχα. Το υπόλοιπο 99% δεν εξαρτιέται ποτέ από το οπιούχα. Από τα παυσίπονα αυτά δηλαδή, τα οποία είναι το ίδιο δυνατά σαν την ηρωίνη. Άρα δεν μπορούμε να πούμε ότι οι εξαρτητικές ουσίες είναι φορείς κάποιων εξαρτητικών ιδιωτήτων και άρα αν το παιδί μας ή κάποιος τους δοκιμάσει μία φορά υποχρεωτικά θα πάρει και δεύτερη και τέταρτη φορά και τελικά θα καταντήσει η ηρωινομανία. Αλλού πρέπει να δούμε το θέμα και νομίζω ότι το θέμα είναι ότι αυτά τα άτομα τα οποία παίρνουν κατά κανόνα τέτοιες ουσίες το κάνουν επειδή έχουν κάποια ανάγκη να το πράξουν. Αυτό δηλαδή κάπως δεν μπορούν να ισορροπήσουν πολλές ουσίες και κάπως οι ουσίες τους βοηθάνε να ανακουφιστούν από αισθήματα έντασης, ψυχικού πόνου και διάφορα άλλα ζητήματα που έχουν μέσα τους και τα οποία προσπαθούν να τα αντιμετωπίσουν με αυτόν τον τρόπο. Τώρα επειδή μακρηγορώ, θα έρθω στους μύθους, οι οποίοι είναι ευρύτατα διαδεδομένοι και είναι απόρρια της νοσολογικής αντίληψης της εξάρτησης, οι οποίοι όμως είναι ευρύτατα αποδεκτοί και ακριβώς είναι ο λόγος που δεν μπορούν να εφαρμόσουν μετά αποτελεσματικές πολιτικές κτλ. Γιατί αυτούς τους μύθους δεν τις ασπάζεται μόνο ένα μεγάλο μέρος της επιστημονικής κοινότητας, τους ασπάζεται η κοινή γνώμη, τους ασπάζεται η πολιτική ηγεσία. Ο πρώτος μύθος είναι ότι όταν κάποιος είναι μια φορά εξαρτημένος, είναι για πάντα εξαρτημένος. Ξέρετε, δεν υπάρχει μεγαλύτερο ψέμα από αυτό. Έρευνες της Σόμπελ, του Κρίκεμαν και άλλων τη δεκαετία του 90 έδειξαν ότι ένα μεγάλο ποσοστό των εξαρτημένων, και παρόλο που δεν σε φέρει εμάς τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας, θα σας το πω, γίνεται μόνο του καλά. Προϊόντος του χρόνου, δηλαδή οριμάζοντας. Ένα μικρό ποσοστό θα απομακρυνθεί μόνο του από τις ουσίες στη δεκαετία ανάμεσα στα 20 και 30 χρόνια, πολύ μεγαλύτερο στα 30 με 40 και γύρω στα 50 με 55 χρόνια, όταν φτάσει κάποιος εξαρτημένος από αλκοόλ ή από ναρκωτικά, η πιθανότητα να αποφασίσει μόνος του, χωρίς καμία απολύτως βοήθεια και να γίνει καλά, αγγίζει το 60%. Αυτό ομολογώ ότι παρά το γεγονός ότι ασχολούμαι 35 χρόνια με τα ναρκωτικά, εγώ ίδιος δεν το ήξερα. Σε όλα τα συνέδρια που πήγαινα, ποτέ δεν το άκουσα. Και νομίζω ότι ίσως πίσω από αυτή την απόκρυψη υπάρχει και μια μικρή ιδιοτέλεια ημών των επαγγελματιών της ψυχικής υγείας. Γιατί βέβαια όταν ζεις από αυτά τα πράγματα, από αυτά τα προβλήματα, είναι πολύ δύσκολο να παραδεχθείς ότι κάποιος μπορεί να γίνει μόνος του καλά. Δεν συμφέρει δηλαδή τους επαγγελματίες ψυχικής υγείας. Ένας άλλος μύθος είναι ότι οι εξαρτήσεις υπάρχουν γιατί υπάρχουν ναρκωτικές ουσίες. Είναι πέρα για πέρα και αυτός λαθεμένος, αυτή η άποψη είναι λαθεμένη, γιατί πρέπει να σας πω ότι οι πολιτισμοί όπως οι Ίνκας της Λατινικής Αμερικής ζούσαν επί χρόνια με αυτοφιές το φυτό κόκα στις αυλές τους, χωρίς να υπάρχει πρόβλημα στην κοινωνία, χωρίς να είναι γεμάτο εξαρτημένους από κοκαίνη η κοινωνία τους. Αντίθετα, όταν το 16ο αιώνα εισέβαλαν στη Λατινική Αμερική οι Ισπανοί κατακτητές, υποδούλωσαν και διέλυσαν την αυτοκρατορία των Ίνκας, διέλυσαν τον κοινωνικό ιστό, αποσάθρωσαν εντελώς την κοινωνία και τους περισσότερους τους πήραν δούλους για να δουλεύουν για λογαριασμό των Ισπανών
τότε πραγματικά άνθησε η εξάρτηση από κοκαίνη. Οι άνθρωποι προφανώς, για να αντιμετωπίσουν την ψυχοπιεστική συνθήκη που ζούσαν, αποφάσισαν να παίρνουν ναρκωτικά για να αναποφυστούν. Ένας άλλος μύθος λέει ότι η βαρύτητα της εξάρτησης, όπως και του στρωματικού στερητικού συνδρόμου, που εμφανίζεται μετά από την απότομη διακοπή της χρήσης, εξαρτάται πάντα από το είδος, την ποσότητα και τη συχνότητα της προσλαμβανόμενης ψυχοτρόπου ουσίας. Ούτε αυτό είναι αλήθεια. Έχουμε δει πολλές φορές ανθρώπους οι οποίοι έπαιρναν πολύ μικρές δόσεις μιας ναρκωτικής ουσίας να εκδραματίζουν το σωματικό στερητικό σύνδρομο, να έχουν έντονο στερητικό σύνδρομο, και ανθρώπους με πολύ μεγάλες δόσεις, πολύ ανεβασμένους όπως λέμε στην πιάτσα των ναρκωτικών, να μην εμφανίζουν πολλά συμπτώματα στέρησης ή ελάχιστα ή και καθόλου. Και μάλιστα είδαμε και παρατηρήσαμε, και αυτό το ξέρουν όλοι οι θεραπευτές των ναρκωτικών, ότι τα συμπτώματα του συνδρόμου στέρησης δεν εξαρτώνται από τη δόση και από το πόσο συχνά έπαιρνε κανένας πριν την ουσία, πριν τη διακόψη, αλλά εκείνη τη στιγμή που βρίσκεται όταν διακόπτει. Αν νιώθει ασφάλεια, αν δηλαδή είναι κοντά σε γνωστούς του ανθρώπου, σε ένα οργανωμένο περιβάλλον, το οποίο είναι φιλικό προς αυτόν και ασφαλές, τότε το σωματικό στερητικό σύνδρομο ελαχιστοποιείται, τα συμπτώματα είναι ελάχιστα, μπορεί να μοιάζουν σαν μια πολύ ελαφριά γρίπη ή μπορεί να μην υπάρχουν ούτε αυτά τα συμπτώματα. Ένας άλλος μύθος είναι ότι όταν οι άνθρωποι κάνουν τακτική χρήση αλκοόλ ή και τακτική χρήση και περιστασιακή χρήση ναρκωτικών, θα καταλήξουν ανεξέλεκτα εξαρτημένοι. Γιατί τάχα όλες αυτές οι ουσίες έχουν τη δαιμονική ιδιότητα να τους εξαρτούν και να τους κάνουν να χάνουν τον έλεγχο. Είναι και αυτό λάθος. Ο μεγαλύτερο ποσοστό των εξαρτημένων από σκληρά ναρκωτικά και από αλκοόλ έχει λίγο πολύ μία ελεγχόμενη χρήση. Είναι δηλαδή λειτουργικοί εξαρτημένοι. Ναι, μεν κάνουν τη χρήση, αλλά από την άλλη μεριά μπορούν και αντιρροπίζονται. Πολλοί από αυτούς είναι επαγγελματίες, άλλοι από αυτούς είναι καλοί οικογενειάρχες, συμβαίνει και αυτό, είναι εντάξει στις συναλλαγές τους με την υπόλοιπη κοινωνία. Δεν μπορούμε να πούμε ότι, το ξέρετε, στα χωριά υπάρχουν πάρα πολλοί συστηματικοί χρήστες αλκοόλ. Κάθε μέρα στα καφενεία κατεβάζουν μεγάλες ποσότητες τσίπουρου, ρακής κτλ. Δεν μπορούμε να πούμε ότι όλοι αυτοί είναι δυσλειτουργικοί αλκοολικοί. Πολλοί από αυτούς, οι περισσότεροι από αυτούς, είναι καλοί οικογενειάρχες, είναι καλοί στις επαγγελματίες, δηλαδή δουλεύουν στα χωράφια τους κτλ. Επεξέρχονται δηλαδή στις επαγγελματικές τους υποχρεώσεις και δεν δημιουργούν κανένα πρόβλημα ούτε στον εαυτό τους ούτε στην κοινωνία. Θα ήμουν λοιπόν πολύ επιφυλακτικός να υποστηρίξω ότι ένας ο οποίος πίνει έστω και μεγάλες ποσότητες αλκοόλ είναι υποχρεωτικά ένας δυσλειτουργικός χρήστης. Τέλος, ένα σημαντικό για κλείσω, γιατί έχω κάνει νομίζω κατάκληση στον χρόνο. Κάπως. Άρα πρέπει να τελειώνω. Το λέει γενικά ο Σωτήρης. Είναι το θέμα της πρόληψης. Γιατί και εδώ υπάρχει μια μυθολογία. Επί χρόνια και ακόμα και τώρα, μερικοί από τους ειδικούς πιστεύουν ότι η πρόληψη είναι ο εκφοβισμός. Είναι να τρομοκρατήσουμε την νεολαία, να του δείξουμε σκελετούς, να του δείξουμε πεθαμένους μέσα σε νεκροτομία από ναρκωτικά, με την ελπίδα ότι με αυτόν τον τρόπο θα τους αποθαρρύνουμε από το να πειραματιστούμε τις ουσίες. Βεβαίως αυτός ο τρόπος της πρόληψης αποδείχθηκε εντελώς λάθος, αλλά επίσης λάθος αποδείχθηκε και ένας άλλος τρόπος που βασίζεται περισσότερο στην ανάπτυξη των προσωπικών δεξιοτήτων,
Εν πάση περιπτώσει, παρότι δεν είναι τόσο λάθος όσο ο προηγούμενος, δεν συνεισέφερε αποτελεσματικά στην πρόληψη. Νομίζω ότι για να έχουμε πρόληψη, στην ουσία πρέπει να δώσουμε ελπίδα στους νέους, πρέπει να δώσουμε τη δυνατότητα να αναπτύξουν τις δημιουργικές ικανότητες που διαθέτουν και πρέπει κυρίως να τους δώσουμε ασφάλεια, που ασφάλεια δίνει η σχολική κοινότητα όταν λειτουργεί πραγματικά σαν κοινότητα. Όταν δεν υπάρχει μοναξιά και η έλλειψη σχέσεων μέσα στο σχολείο, τότε πραγματικά μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα κάνουμε πρόληψη. Όσο τα σχολεία μας είναι διαλυμένα, οι δάσκαλοι μέσα στη μοναξιά τους, οι μαθητές μέσα στη μοναξιά τους και οι οικογένειες μέσα στη μοναξιά τους, δεν πρόκειται να το λύσουμε το πρόβλημα. Δεν πρόκειται να κάνουμε αποτελεσματική πρόληψη. Αυτά ήθελα να πω. Ευχαριστώ. Δηλαδή, μιλάω για τον στιγματισμό. Ναι. Τον στιγματισμό πώς μπορούμε να τον αποφύγουμε? Κοιτάξτε, ο στιγματισμός υπάρχει, δεν είναι εύκολο να τον αποφύγεις ούτως ή άλλως. Από τη στιγμή που κάποιοι απεφάσισαν ότι η εξάρτηση από τα ναρκωτικά είναι μια παράνομη ιστορία, αυτός ο οποίος κάνει χρήση ναρκωτικών στιγματίζεται. Βεβαίως, την ίδια στιγμή κάποιες άλλες εξαρτήσεις δεν τις στιγμάτισαν με αυτόν τον τρόπο. Καταλάβατε. Αυτό είναι απορίας άξιο. Γιατί κατά τη γνώμη μου και ο τρόπος που κατέταξαν την επικινδυνότητα των ουσιών είναι εντελώς λάθος. Δεν μπορεί να είναι στην πρώτη θέση της επικινδυνότητας το χασίς, ας πούμε στο βρετανικό πίνακα της επικινδυνότητας, και στη δεύτερη θέση το αλκοόλ. Έτσι, το χασίς δεν έχει τοξικότητα. Ελάχιστες φορές, σε ένα ποσοστό κάτω του 1% μπορεί ενδεχομένως, εάν υπάρχει ένα προψυχωτικό υπόστρωμα, μπορεί να βοηθήσει την εμφάνιση ενός ψυχωτικού επεισοδίου. Αλλά μιλάμε για μια απειροελάχιστη πιθανότητα, αλλά δεν έχει τοξικότητα. Επίσης πρέπει να σας πω ότι και η ηρωίνη δεν έχει τοξικότητα. Και η κοκαίνη δεν έχει τοξικότητα, αν περνόταν δηλαδή σε κανονικές δόσεις και να μην λέμε ψέματα, γιατί δεν έχει κανένα νόημα να απειλούμε με τη δίθεν τοξικότητα που έχουν αυτές οι ουσίες. Αυτό που κάνει δηλητηριώδες τις ουσίες που κυκλοφορούν στην πιάτσα είναι η νοθεία. Τώρα, όσον αφορά το άλλο σκέλος του ερωτήματος, εγώ νομίζω ότι το πρόβλημα δεν είναι η εξάρτηση. Το πρόβλημα της σύγχρονης δυτικής κοινωνίας δεν είναι η εξάρτηση. Η εξάρτηση είναι η ορατή κορφή του παγόβουνου. Υπάρχουν δεκάδες προβλήματα. Το πρόβλημα είναι ότι αυτές οι κοινωνίες οι οποίες είναι πλέον απορριθμισμένες κοινωνίες, δεν έχουν τη συνοχή και τη συνεκτικότητα που είχαν οι παλιές κοινότητες και οι παλιές κοινωνίες. Απορριθμίζουν την ανθρώπινη ύπαρξη και με κανέναν τρόπο δεν μπορούν να ονοματοδοτήσουν τις ζωές των ανθρώπων. Ως εκ τούτου οι άνθρωποι παραπέουν δεξιά και αριστερά χωρίς νόημα και είναι θέμα τύχης και ταξικής ίσως προέλευσης το αν θα πέσει τα ναρκωτικά, το αν θα κάνει shopping therapy, δηλαδή αν θα τρέξει στα μαγαζιά να ξοδεύει λεφτά και να κάνει υπερκατανάλωση, εάν θα προσφύγει στα medium, εάν θα προσφύγει σε ατέρμονες ψυχοθεραπευτικές διαδικασίες, προκειμένου να βρει ένα στήριγμα. Οι κοινότητες που λέγατε, γιατί και αυτά που λέτε τώρα πάλι αναλυτικά είναι. Οι κοινότητες πιο διαφορετικό είναι. Οι κοινότητες υπηρετούν τις ανθρώπινες σχέσεις λόγω της εγκύτητας που είχαν και λόγω της γνωριμίας που είχαν. Ένας άνθρωπος μέσα στην αγροτική οικονομία πριν από το 1900, οι άνθρωποι γνωριζόντουσαν μεταξύ τους. Καταλάβατε, αυτό το πλεονέκτημα είχαν. Οι άνθρωποι είχαν ανθρώπινη σχέση, είχαν αναφορά, δεν ήταν άγνωστοι μεταξύ αγνώστων. Μετά την εκβιομηχάνωση, όλη η ύπαιθρος ερημώνει βαθμία και οι μεγάλες πόλεις δημιουργούν αποξενωμένους ανθρώπους οι οποίοι δεν ξέρουν ούτε πού πατάνε ούτε πού βαδίζουν. Δεν έχουν κανένα κέντρο στη ζωή τους και προφανώς για αυτούς μια εύκολη λύση, τους φτωχούς από αυτούς όλους, είναι τα ναρκωτικά. Για να γεμίσουν το υπαρξιακό τους κενό. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να ζήσει χωρίς ανθρώπινη σχέση, χωρίς αμοιβαιότητα, χωρίς αίσθηση ταυτότητας. Δεν μπορεί να ζήσει έτσι.
απλά ως παραγωγική μηχανή, όπως ο σύγχρονος καπιταλισμός τον θέλει, η οποία συνεχώς παράγει νέα κέρδη και περισσότερα κέρδη. Όποιος νομίζει ότι μπορεί ο άνθρωπος να ζήσει έτσι, κατά τη γνώμη μου, κάνει μεγάλο λάθος. Γιατί αν ο καπιταλισμός ήταν τόσο πετυχημένο σύστημα, τότε γιατί πληρώνουμε τόσο μεγάλο τίμημα? Η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας, στη τελευταία έκθεση που έκανε για την υγεία στη Δυτική Ευρώπη και στην Αμερική, λέει ότι αυτή τη στιγμή το 25% του συνολικού πληθυσμού της Δύσης πάσχει από σοβαρά ψυχιατρικά και ψυχολογικά προβλήματα, και με τα μοντέλα πρόβλεψης που διαθέτουν είπαμε ότι 2050 το 50% των δυτικών ανθρώπων θα πάσχουν από σοβαρά ψυχολογικά και ψυχιατρικά προβλήματα. Εάν λοιπόν η ανθρώπινη ευτυχία σημαίνει αύξηση των κερδών και αύξηση του κατακεφαλήν εισοδήματος, τότε γιατί η απόλυτη δυστυχία συσσωρεύεται με αυτόν τον τρόπο στην Ευρώπη? Αλλά κανείς δεν την ξέρει, την καταστέλουμε. Έχουμε φαρμακώσει τους πάντας. Ξέρετε ποιος είναι ο τζίρος των συνταγογραφούμενων ψυχοφαρμάκων στην Ευρώπη? Κοντεύει πλέον να φτάσει στα όπλα. Ποιος άλλος θα θέλει να τοποθετηθεί, να ρωτήσει κάτι? Ωραία. Να προχωρήσουμε τώρα. Δυστυχώς τώρα θα γιώσουμε την κουβέντα. Εσύ μας είπες ότι εμείς οι ειδικοί έτσι λίγο σχεδόν περισσεύουμε. Και εμένα τώρα με... Λοιπόν... Ναι, γι' αυτό. Δεν θα σας κουράσω. Θα πω δύο λόγια για το πρόγραμμα παροχής αυτοβοήθειας, λίγα πράγματα. Περιέγραψε πριν ο κ. Ζαφυρίδης κάποια ζητήματα για τα διέξοδα που έχουν οι κυρίαρχες προσεγγίσεις, όχι μόνο στο να ερμηνεύσουν το φαινόμενο, αλλά αυτοί δεν μπορούν να το ερμηνεύσουν με έναν ολοκληρωμένο τρόπο, μετά έχουν τεράστια δυναμία στο να προτείνουν λύσεις. Ξέρετε, αυτό αποδεικνύεται, αν δούμε διεθνώς τις μελέτες αποτελεσματικότητας των προγραμμάτων, δεν είναι ότι παρατηρούμε σταθερά και ίσως μειούμενα αποτελέσματα, ενώ έχουμε επενδύσει πολύ περισσότερο τεχνογνωσία, πόρους, έρευνα, γνώση έχει παραχθεί, τα αποτελέσματα θα έπρεπε να αυξάνονται. Είναι σταθερά ή μειούμενα, αλλά υπάρχει και κάτι άλλο. Δεν μπορούμε να απαντήσουμε καθόλου και στα καινούργια φαινόμενα της εξάρτησης. Προσπαθούμε με παλιά γνώση να απαντήσουμε στα καινούργια ζητήματα. Αυτό το αδιέξοδο λοιπόν των κυρίαρχων επιστημονικών προσεγγίσεων αντανακλάται πολύ στο επίπεδο της πράξης. Και είναι σημαντικό να τολμάμε να ανοίξουμε τη συζήτηση, να αξιολογούμε τις δουλειές και να βλέπουμε πώς μπορούμε να προχωρήσουμε και ποιοι άλλοι δρόμοι μπορεί να υπάρχουν. Μια πολύ ενδιαφέρουσα ιδέα, κατά τη γνώμη μας, που υπάρχει είναι ότι φεύγοντας από αυτό τον ιατροκεντρικό τρόπο σκέψης όσον αφορά στην ερμηνεία του προβλήματος, θα πρέπει να τον αποφύγουμε και όσον αφορά στους όρους αντιμετώπισης του. Άρα δεν θα πρέπει να δώσουμε τόσο μεγάλη έμφαση σε αυτό που λέμε απεξάρτηση, θεραπεία, στην υφιστάμενη συνθήκη, δηλαδή ότι η απεξάρτηση αφορά ένα πολύ συγκεκριμένο χρόνο με πολλή ένταση θεραπευτική για να επιληθεί το πρόβλημα, αλλά ίσως μας λένε κάποιες ιδέες που μας έρχονται απ' έξω, αλλά μας έρχονται και από τις ομάδες αυτοβοήθειας και αλλοβοήθειας, που θα σας πω σε λίγο. Μήπως πρέπει να δούμε αυτό που λέμε αντιμετώπιση του προβλήματος της εξάρτησης σαν μια διαδικασία που μπορεί να πηγαίνει λίγο περισσότερο στον χρόνο, αλλά να προσαρμόζεται στη ζωή του ανθρώπου και όχι να του ζητάει τη ζωή του. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε τι εννοώ. Αυτό που έχουμε στο μυαλό μας, ένα συμβατικό σχήμα είναι ότι πρέπει για 1,5-2 χρόνια να αφιερώσω τη ζωή μου για να λύσω το πρόβλημα της εξάρτησης. Ναι, αλλά μας λένε οι αμφισβητείες αυτού του μοντέλου, αν το πρόβλημα της εξάρτησης είναι ένα πρόβλημα που χρονίζει, που συσσωρεύει συνέπειες πάρα πολλά χρόνια, όσο εντατική και να είναι μια διαδικασία υποστήριξης, μπορούν να καλυφθούν όλα αυτά τα ελλείμματα μέσα σε 2 χρόνια. Απ' την άλλη, δεν μπορούμε έναν άνθρωπο να τον έχουμε 10-15 χρόνια σε μια εντατική υποστήριξη. Είναι απάνθρωπο. Άρα, μήπως θα πρέπει να τροποποιήσουμε τα μοντέλα υποστήριξης των ανθρώπων, να τα διευρύνουμε στον χρόνο, να τα κάνουμε πιο διαλεκτικά σε σχέση με τις ανάγκες των ίδιων των ενδιαφερμένων, να κουμπώσουν δηλαδή οι προτάσεις απεξάρτησης στη ζωή του ανθρώπου που δημιουργεί προβλήματα, και όχι να ζητάμε από τον άνθρωπο να κουμπώσει στην αμετάβλητη και σταθερή ιδέα που για την απεξάρτηση. Ξέρετε, αυτές οι ιδέες μπορούν να αφορούν πολύ περισσότερους ανθρώπους. Αυτό το κρυφό πληθυσμό που λέμε, ανθρώπους που μπορεί να αντιμετωπίζουν προβλήματα εξάρτησης και επειδή διατηρούν ένα επίπεδο λειτουργικότητας, δεν μπορούν να ανταποκριθούν σε αυτό που έχει η επιστήμη αποφασίσει ότι είναι απεξάρτηση. Έχει ένα ενδιαφέρον αυτή η διαδικασία και ένας προβληματισμός.
Ένας προβληματισμός δηλαδή ότι πρέπει οι προτάσεις, όσο διευρύνεται το φαινόμενο και αφορά περισσότερους ανθρώπους και με άλλα χαρακτηριστικά, και όχι με τα χαρακτηριστικά του κλασικού εξαρτημένου ένας άνθρωπος που έχει φτάσει στο τελευταίο στάδιο της εξαθλίωσης, μήπως θα πρέπει οι προτάσεις να τροποποιηθούν, να γίνουν πιο ευέλικτες. Μια άλλη πολύ σημαντική παραδοχή που καθορίζει τη δουλειά μας είναι αυτή η σημασία της αλληλοβοήθειας και της αυτοβοήθειας στην αντιμετώπιση του προβλήματος της εξάρτησης. Ιστορικά, εκεί που αποτύχαναν και αποτυγχάνουν την επίλυση του προβλήματος οι επαγγελματίες υγείας, οι επιστήμονες, έρχονται ελπιδοφόρα. Ελπιδοφόρα, λέω έτσι, δεν κατέχουν την απόλυτη αλήθεια, ούτε οι ομάδες αυτοβοήθειας, ούτε είναι πανάκια. Έρχονται όμως ελπιδοφόρα εγχειρήματα που μας δίνουν και ιστορικά αλλά και σήμερα σημαντικά αποτελέσματα. Κάποιοι άνθρωποι σε ομάδες αυτοβοήθειας, αλληλοβοήθειας βρίσκουν τον δρόμο να τα καταφέρουν. Άλλωστε, ξέρουμε ότι και τα πιο επιτυχημένα επαγγελματικά παραδείγματα αξιοποίησαν πολύ τις ιδέες που γεννήθηκαν μέσα στις ομάδες αυτοβοήθειας. Η εξάρτηση λοιπόν έχει αυτό το παράδοξο του της εξάρτησης. Εμείς οι ειδικοί διδαχθήκαμε από τους άμεσα ενδιαφερόμενους που πρώτοι έδωσαν απαντήσεις στο πρόβλημα και στήσαμε κάποιες μεθοδολογίες αρκετά επαρκείς για ένα χρονικό διάστημα ή σε ένα βαθμό. Διδαχθήκαμε και δεν τους διδάξαμε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι μια εντελώς διαφορετική οπτική από αυτό που κυρίως έχουμε στο μυαλό μας όταν μιλάμε για την ψυχιατρική, για την ψυχολογία κτλ. Η ιδέα λοιπόν της αυτοβοήθειας και της αλληλοβοήθειας είναι πάρα πολύ σημαντική στην αντιμετώπιση του προβλήματος της εξάρτησης. Γιατί είναι σημαντική? Γιατί εμπεριέχει στον πυρήνα αυτής της ιδέας είναι η ενεργοποίηση, η ανάληψη της ευθύνης, η συλλογική δράση, η αλληλεία δράση, η συγκίνηση που προκαλείται από τη συνάντηση ανθρώπων με κοινά βιώματα, που όλα αυτά απαντούν ριζικά στο πρόβλημα της εξάρτησης. Αν η εξάρτηση είναι μια διαδικασία, μια συνθήκη στην οποία ο άνθρωπος παραιτείται, αφήνεται, είναι παθητικός, δεν αναλαμβάνει ευθύνες, η πρόταση το να αναλάβει ευθύνες ο ίδιος από την αρχή για να επιλύσει το πρόβλημα που αντιμετωπίζει τη ζωή του είναι ιδιαίτερα σημαντική και ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Και αυτά, σαν ιδέες, προσπαθούμε να τα κρατήσουμε και στο πρόγραμμα. Τώρα, στο πρόγραμμα με διάφορα χαρακτηριστικά, δεν έχει τόση σημασία. Κάποια άλλα χαρακτηριστικά στη δουλειά που κάνουμε στο πρόγραμμα, να πω όμως πώς δουλεύει το πρόγραμμα για τα δύο λόγια. Έτσι, αυτά τα προγράμματα δουλεύουν ως προγράμματα ανοιχτά, δηλαδή δεν είναι προγράμματα διαμονής, δεν είναι μια στα προγράμματα, ως προγράμματα που δεν δίνουν κάποια ουσία ως υποκατάστατο. Στερνά είναι ο όρος που χρησιμοποιείται για αυτά τα προγράμματα. Το πρόγραμμα λοιπόν είναι ανοιχτό και προσπαθεί, στερνό και απευθύνεται σε ενήλικες. Τώρα, κάποιες άλλες ιδέες μας έρχονται από κριτικά ρεύματα της επιστήμης και προσπαθούμε να τα βάλουμε σε εφαρμογή στο πρόγραμμα προβολής αυτοβοήθειας, είναι η εξής. Το πρώτο είναι ότι έχει σημασία την όποια παρέμβαση στήμης για όποιο πρόβλημα ψυχοκοινωνικό, ας πάρουμε τώρα το πρόβλημα της εξάρτησης, έχει πολύ μεγάλη σημασία να μπορείς να αφουγκράζεσαι την εποχή και τον τόπο στον οποίο στείνεις την παρέμβαση. Να μην έρθεις με μια σταθερή και αμετάβλητη γνώση ότι έχει βρει τη φοβερή πατέντα επίλυσης του προβλήματος της εξάρτησης, η οποία την περιφέρεις από τόπο σε τόπο και από εποχή σε εποχή, χωρίς να αντιλαμβάνεσαι τις αλλαγές και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της περιοχής στην οποία απευθύνεσαι. Αυτό είναι ένα πολύ λυτρωτικό εργαλείο, ένας πολύ λυτρωτικός τρόπος σκέψης. Έχει πολλά προβλήματα, αλλά σε βοηθάει να αφουγκραστείς την κοινότητα και να αφουγκραστείς την εποχή. Να σου φέρω ένα παράδειγμα. Η πραγματικότητα σήμερα είναι πολύ διαφορετική από ό,τι πριν από 15 χρόνια. Ο άνθρωπος που είναι ήδη εξαρτημένος και εξαθλιωμένος, λόγω της βαρβαρότητας που επικρατεί εκεί έξω, πολύ γρήγορα εξαθλιώνεται. Πολύ πιο γρήγορα, πολύ πιο άμεσα. Και ζητήματα που πριν από 10 χρόνια τα θεωρούσαμε αυτονόητα, δεν είναι καθόλου αυτονόητα. Η υγειονομική περίθαλψη, για παράδειγμα. Ένα στοιχειώδες επίδομα ή οτιδήποτε. Αλλά δεν αφορά μόνο τον εξαρτημένο αυτή η διαδικασία, αφορά και τον απεξαρτημένο. Ένα σημαντικό κομμάτι που συζητάμε πολύ σε αυτά τα εγχειρήματα της απεξάρτησης και στο δικό μας πρόγραμμα είναι ότι η απεξάρτηση είναι πολύ κοντά σε αυτό που λέμε να μπορεί να υποστηρίξει μια αυτόνομη και ανεξάρτητη διαβίωση. Έτσι, δεν είναι καλό να προχωράς τους βίους και να συνεχίσεις, για παράδειγμα, να μένεις στο σπίτι σου. Και μπορεί να είναι και ζητούμενο και με πολύ αυστηρούς όρους πριν από κάποια χρόνια. Τώρα μπορεί να είναι το ίδιο. Καλό είναι να είναι, αλλά μπορεί να είναι το ίδιο. Μπαίνουν τέτοια ζητήματα λοιπόν που πρέπει να αφουγκραστείς την εποχή, να αφουγκραστείς πράγματα για να μπορείς να είσαι μια ευελιξία στο τι προσαρμόζεις. Αλλά και τον τόπο.
και τον τόπο πραγματικά στα Χανιά που δούλευα τα τελευταία χρόνια πριν έρθω εδώ, η σχέση των ντόπιων με το αλκοόλ ήταν πολύ διαφορετική. Λέμε ότι προτείνουμε στην αρχική φάση να μην κάνει κάποιο χρήση αλκοόλ κτλ. Δεν είναι τόσο εύκολο. Αν πα πολύ κάθετα από την αρχή σε έναν τόπο που ξεκινά για να στηρίξει μια πρόταση, ίσω αυτό σε οδηγήσει σε αδιέξοδο. Και μπορεί, έχει όλα τα εργαλεία σαν επαγγελματία υγεία να τη δικαιολογήσει αυτή, δηλαδή να τη χρεώσει αυτή την άρνηση στου ίδιου του ανθρώπου. Έχουμε τέτοια εργαλεία εμεί στην ψυχολογία, έτσι, να κατηγορούμε το θύμα και να ενοχοποιούμε το θύμα. Το αποτέλεσμα όμω δεν είναι ιδιαίτερα παραγωγικό και λειτουργικό. Ένα άλλο χαρακτηριστικό που μα ενδιαφέρει και συζητάμε στη δουλειά μα πολύ, και όλα αυτά που σα λέω είναι ένα προβληματισμό που υπάρχει και διεθνώς και σε σχέση με αυτά που ανέφερε για μια μη ιατρικοποιημένη οπτική της εξάρτησης και της διαδικασίας αντιμετώπισης, είναι ο ρόλος του κινήτρου. Έχουν χυθεί τόνοι μελανιού σε έρευνες να συζητάνε για το κίνητρο του εξαρτημένου και από ποιο σημείο και μετά ένας κινητοποιημένος εξαρτημένος μπορούμε να προβλέψουμε ότι θα πάει καλά και όλα αυτά τα πράγματα. Έχουμε μια άλλη οπτική. Ότι το κίνητρο του εξαρτημένου δεν είναι ούτε σταθερό ούτε αμετάβλητο. Είναι ιδιαίτερα ευμετάβλητο και είναι άμεσα συναρτώμενο με τις ευρύτερες συνθήκες ζωής τις οποίες βρίσκεται αυτός ο άνθρωπος. Ένας άνθρωπος που λέει, μας λέει αυτή τη στιγμή ότι θέλει να προσπαθήσει, δεν είναι απαραίτητο να μας λέει ψέματα, να είναι χειριστικός ή άλλα. Έχουμε διάφορους όρους. Μπορεί και τη στιγμή να το πιστεύει. Όπως συνέβη στην καθημερινή ζωή του, που σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα αυτό μπορεί να ανατραπεί. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Είναι μια πραγματικότητα που όμως δεν μπορούμε απλά να την αγνοούμε και να πούμε όταν θετικοποιηθεί το κίνητρο θα πρέπει να το βοηθήσουμε, αλλά θα πρέπει ίσως να μας προβληματίσει και να κάνουμε όσο δυνατόν πιο ευέλικτες τις προτάσεις προς αυτό, να είναι όσο δυνατόν πιο προσβάσιμες οι προτάσεις θεραπείας αντιμετώπισης, ούτως ώστε να μπορείς ίσως να περιορίσεις τις μη προσελεύσεις, τις αποχωρήσεις ή το να μην σε γνωρίσει ένας άνθρωπος. Το κίνητρο λοιπόν είναι ένα σημαντικό κομμάτι, αλλά δεν πρέπει να περιμένουμε ο άλλος να έρθει κινητοποιημένος. Έχει ένα κίνδυνο. Όταν συζητάμε πάρα πολύ για το κίνητρο στην αρχική φάση, είναι αυτή η δική μας θέση, έχει το κίνδυνο να υψώνουμε πολύ ψηλά το πύχη των προσδοκιών. Οπότε ουσιαστικά η πρόταση, αν δεν τις βάλουμε κριτήρια που θα θέλουν πολύ ψηλά κινητοποιημένους ανθρώπους να ακούσουν ένα πρόγραμμα, οι περισσότεροι περνάνε κάτω από τον πύχη. Τους χάνουν. Το ζήτημα είναι πώς μπορείς να χαμηλώνεις τον πύχη των προσδοκιών στην αρχή, βάζοντας βέβαια κάποια όρια και κάποια αιτήματα, να χαμηλώσεις τον πύχη των προσδοκιών, να προσπαθείς να κρατάς αυτούς τους ανθρώπους σε μια σχέση. Το πρόγραμμα στη συγκεκριμένη περίπτωση, με την ελπίδα ότι το μη κίνητρο ή το αρνητικό κίνητρο μπορεί να θετικοποιηθεί. Εδώ παίζει πολύ ρόλο στη δική μας δουλειά αυτό που λέμε αλληλοβοήθεια. Η συνάντηση των ανθρώπων που έχουν κοινά βιώματα και κάποιοι από αυτούς έχουν με επιτυχία προχωρήσει λίγο παραπάνω και έχουν ξεπεράσει κάποια ζητήματα. Αυτή η ενστάλλαξη ελπίδας, αυτή η συνάντηση μάλλον καταλυτική, γιατί υπάρχει μια ενστάλλαξη ελπίδας και μια ενδυνάμωση του ατόμου από τη συνάντηση με έναν άνθρωπο που τα έχει καταφέρει, με ανθρώπους που προσπαθούν και τα καταφέρουν λίγο καλύτερα, είναι πάρα πολύ σημαντική. Οπότε πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας, τουλάχιστον στη δική μας δουλειά. Σας μιλάω πάντα για τη δική μας δουλειά, έτσι, δηλαδή στον τρόπο που βλέπουμε τα πράγματα και πώς ανταποκρινόμαστε. Σε σχέση με αυτό λοιπόν, αφού κατεβάζει το πύχη των προσδοκιών, ένα επόμενο ζήτημα, ζητούμενο, είναι ότι αναγκαστικά πρέπει να ελαχιστοποιήσεις ή ελαχιστοποιούμε μέσα στις διαδικασίες ελέγχου και δίνουμε έμφαση στη δημιουργία σχέσης. Αυτό ξέρετε είναι και ένα τρίκ. Σε ένα ανοιχτό πρόγραμμα είναι πολύ δύσκολο να ελέγξει έναν άνθρωπο, αλλά δεν είναι και ιδιαίτερα παραγωγικό ακόμα και αν μπορούσε να τον ελέγξει. Γιατί το ζήτημα της εξάρτησης στη δική μας οπτική δεν έχει να κάνει με το να συλλάβουμε έναν άνθρωπο ψευδόμενο. Έχει να κάνει με το να κατορθώσουμε να χτίσουμε μια τέτοια σχέση που να αρχίσει να εμπιστεύεται ένας άνθρωπος στο πλαίσιο, τους ανθρώπους, στον χώρο, ότι ψεύδεται. Ότι δεν μπορεί να αντιμετωπίσει τα ζητήματά του. Δεν είναι εκεί για να ελεγχθεί. Είναι εκεί για να υποστηριχθεί σε έναν βαθμό. Σε σχέση με τις κριτικές προσεγγίσεις του πεδίου, όπως καταλάβατε μέχρι τώρα, έτσι υπάρχει μια αρκετά κριτική προσέγγιση στην κυρίαρχη αντίληψη που έχει άκαμπτες διαγνώσεις και κατηγοριοποιήσεις για αυτό που λέμε εξαρτημένος.
Δεν μας ενδιαφέρει αυτό το πράγμα. Δεν μας ενδιαφέρει να ταυτίσουμε τον άνθρωπο τη διάγνωσή του και το σύμπτωμά του. Μας ενδιαφέρει ότι ο κάθε άνθρωπος, παρόλο το επιμέρους σύμπτωμα που είναι κοινό, ένας άνθρωπος εξέχωρη πορεία ζωής, με πολλά προβλήματα όπως όλοι μας και με ένα πλέον πρόβλημα αυτό της κρίσης στη συγκεκριμένη φάση. Πρέπει να αναδειχθεί αυτή η διαφορετικότητα, γιατί μόνο αν κατανοήσουμε αυτή τη δική του πορεία, μπορούμε ίσως να σχεδιάσουμε μαζί του μια άλλη πορεία απέναντι στο ζήτημα της εξάρτησης. Φαίνεται ότι είναι πολύ σημαντικό και προσπαθούμε να το υλοποιούμε στη δουλειά μας, να υπάρχει ένα ασφαλές και οικείο πλαίσιο αναφοράς στο πρόγραμμα στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί ένας άνθρωπος στα πρώτα βήματα της διαδικασίας της υποστήριξης χρειάζεται και ασφάλεια και να αισθάνεται οικειότητα. Είναι άμεσα προσβάσιμο σε σχέση με αυτά που σας έλεγα νωρίτερα, ότι μπορεί ένας άνθρωπος αρκετά εύκολα, έως πολύ εύκολα, να μπορεί να χτυπήσει την πόρτα να ζητήσει βοήθεια. Από εκεί και πέρα, με βάση αυτές τις ιδιοτροπίες μας για την αλληλοβοήθεια και την αυτοβοήθεια και τον ενεργό ρόλο, προσπαθούμε να τον κάνουμε πολύ συμμέτοχο έναν άνθρωπο που έρχεται σε εμάς από την αρχή, συμμέτοχο και συνεργάτη στη διαδικασία υποστήριξης. Ουσιαστικά να του δώσουμε από την αρχή την ευθύνη επίλυσης του προβλήματός του. Σε αυτό το σκεπτικό προσπαθούμε να εξατομικεύουμε την προσέγγιση, δηλαδή τον κάθε άνθρωπο το βλέπουμε διαφορετικά, όπως σας είπα, και μαζί του να καθόμαστε, να συνδιαμορφώνουμε το πλάνο του τι θα κάνουμε μέσα στο πρόγραμμα που έχει μια σειρά από δραστηριότητες, ατομικές, να δεις υποστήριξη ομάδες, έχει έναν χώρο που μπορεί να περνάει με ασφάλεια και δημιουργικότητα την ώρα του, πολλές δράσεις όσον αφορά την ψυχοκοινωνική υποστήριξη, δηλαδή υποστήριξη ιατρικά, νομικά, υποθετικά ζητήματα. Μια σειρά από δράσεις. Όμως, επειδή ο κάθε άνθρωπος δεν είναι ο ίδιος, προσπαθούμε να εξατομικεύουμε το πλάνο, να του δίνουμε την ευθύνη να είναι συνδημιουργός, να γράψει ουσιαστικά αυτό το σενάριο που θα τον οδηγήσει στην έξοδο από την εξάρτηση, με τη δική μας προφανώς και στήριξη και συμμετοχή σε αυτό, αλλά πρέπει να παίρνει την ευθύνη. Και αυτό δεν είναι ιδιοτροπία. Είναι ένας μηχανισμός τον οποίο τον πιστεύουμε πάρα πολύ, γιατί η δικιά μας θεωρητική παραδοχή είναι ότι το πρόβλημα της εξάρτησης δεν είναι μια χρόνια υποτροπιάζουσα ασθένεια που έχει να κάνει με έναν εγκέφαλο που έχει διαταραχθεί από τις ουσίες, αλλά έχει να κάνει με έναν άνθρωπο που έχει μια συγκεκριμένη πορεία ζωής, που συγκεκριμένα μοτίβα συμπεριφοράς και σκέψεων έχουν πάρει έναν δρόμο και ο ίδιος, αν θέλει να βγει από αυτό, ίσως θα πρέπει να τα ξαναδεί, θα πρέπει να τα αλλάξει. Και τη σχέση του με την ουσία, έτσι. Σε σχέση με αυτό, και είναι με κάποιες ιδέες που και εμείς τις έχουμε δει τόσα χρόνια στη δουλειά, αλλά τις βλέπουμε και σποραδικά και σε άλλες προσπάθειες του εξωτερικού, δεν τα κάνουμε, η ευελιξία και η ανεκτικότητα στη συνάντηση των εξαρτημένων φαίνεται για το τωρινό προφίλ των ανθρώπων που έχουν πρόβλημα εξάρτησης, που είναι πολύ διαφορετικό από τους ανθρώπους που είναι πριν από 30 χρόνια. Μπορεί να φέρουν πολύ δομημένες και πολύ αυστηρές παρεμβάσεις. Φαίνεται ότι η ευελιξία και η ανεκτικότητα, δηλαδή ένα μοντέλο που του δίνει χρόνο, που μπορεί να συγχωρέσει τραγωπατήματα και να τα εντάξει στη διαδικασία υποστήριξης, χρησιμοποιώντας πάντα και ανθρώπους που έχουν προχωρήσει πολύ. Βάζοντας το συναντήσει, καταλάβατε αυτοβοηθούμενους, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, μια αρχή που έχει ενδιαφέρον, σας τα λέω λίγο συνδεδεμένα, δεν είναι έτσι στην πράξη, αλλά έχει ενδιαφέρον, είναι ότι προσπαθείς να σέβεσαι τη γνώση που φέρει αυτός ο άνθρωπος και το δικαίωμά του να αυτοπροσδιορίζεται. Με όλη την αντίφαση που έχει αυτό ένας άνθρωπος που είναι εξαρτημένος, να ορίσει τη διαδικασία της απεξάρτησης. Αυτό πρέπει να επινοούμε τρόπους να το υπερβαίνουμε. Και μπαίνουν στους φιλοσοφικά ζητήματα πόσο ελεύθερος ένας άνθρωπος που είναι εξαρτημένος να ορίσει, αλλά θα πρέπει αυτές τις αρχές να τις έχουμε στο μυαλό μας πάρα πολύ. Ένας άνθρωπος που υποφέρει, που πάσχει, έχει γνώση για το πρόβλημά του. Μας έλεγε ο Ρότζερς, ο μεγάλος ψυχολόγος, ότι αυτός που γνωρίζει καλύτερα είναι αυτός που πονά. Τι τον πονά. Εσύ πρέπει να τον βοηθήσει να το δει λίγο καλύτερα, αλλά αυτός το ξέρει. Τη γνώση την έχει μέσα του. Τη γνώση την έχουν και οι υπόλοιποι που έχουν περάσει παρόμοια προβλήματα. Ο ειδικός εκεί πρέπει να είναι καταλήτης, να είναι περιφερειακός ο ρόλος του. Να είναι πολύ υποστηρικτικός αναπεριφερειακός, να μην είναι στο κέντρο. Σε αυτό το μοντέλο που εμείς προτείνουμε. Όρια. Σημαντικά είναι και τα όρια στην δουλειά. Αλλά πάντα σε ένα πλαίσιο αποδοχής και κατανόησης και με αναφορά, εμείς λέμε, σε συλλογικά θεσπισμένους κανόνες. Δηλαδή, ακόμα και τα όρια που μπαίνουν στο πρόγραμμα δεν είναι όρια που τα σκέφτηκαν οι σοφοί ειδικοί, αλλά είναι όρια που προσπαθούμε να μεταφέρουμε από την ομάδα και να είναι μήνυμα. Να είναι συλλογικά κατακτημένα, γιατί μόνο έτσι νομιμοποιείσαι να οριοθετήσει έναν άνθρωπο σε μια πιο συλλογική προσπάθεια. Ναι. Αυτά ήθελα να σας πω. Δηλαδή, το πρόγραμμα έχει περίπου αυτές τις αρχές.
Λειτουργούν 5 μήνες, έχει ήδη κάπως ο κόσμο έως αρκετό, δηλαδή λίγο δεν περιμέναμε και τέτοια προσέγγιση από την αρχή. Ανθρώπους που έχουν πρόβλημα είτε με το αλκοόλ είτε με τις παράνομες ουσίες και συγγενικά τους πρόσωπα υποστηρίζονται στο πρόγραμμα. Αυτά, να μην σας κουράσω, γιατί πέρασε και η ώρα και να μην στο κουβεντιάσουμε και 2-3 πράγματα. Θέλετε. Ευχαριστώ.